Ο Μητσοτάκης σήμερα θα έχει καταδικαστεί για τις υποκλοπές από μια ανεξάρτητη αρχή, την Αρχή Διασφάλισης του Απορρίτων Επικοινωνιών. Η μέρα Παρασκευή είχε οριστεί ειδική συνεδρίαση για να καταδικάσουν την ΕΕΠ για τις υποκλοπές. Και όταν λέμε να καταδικάσουν την ΕΕΠ, το Μητσοτάκη. Γιατί με νόμο που ψήφισε Μητσοτάκης και Βελόπουλος, ο πρώτος νόμος, Μητσοτάκης-Βελόπουλος ψήφισαν να έχει ο Μητσοτάκης την ΕΕΠ. Δεν ήθελα να είναι στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, ήθελε ο Μητσοτάκης να την ελέγχει. Λοιπόν, γιατί άραγε. Πρόσεξε, τώρα που συζητάμε για τη διερεύνηση, την ποινική διερεύνηση των υποκλοπών, θα υπήρχε απόφαση με καταδικασμένο το Μητσοτάκη. Η μέρα Παρασκευή. Και έρχεται την Πέμπτη ο Βορίδης στη Βουλή και λέει: κάνω διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής για να αλλάξω τη σύνθεση της ΑΔΑΕ. Μα πώς, εγώ γέλαγα γιατί το παρακολουθούσα. Δεν μπορεί. Θέλει αυξημένη πλειοψηφία. Δεν του φτάνουν οι 156 που έχει μέσα στη Βουλή. Θέλει 3/5. Ήθελε άλλο ένα κόμμα, ήθελε άλλες 2 ψήφους. Όποιος λέει πάει και το δώσει, τελείωσε πολιτικά. Έσβησε γιατί στην ουσία συγκαλύπτει την κλιματική οργάνωση. Την εγκληματική οργάνωση που με κρατάει φυλακή και την πολεμάω όλα αυτά τα χρόνια. Και πάει ο Βελόπουλος και δίνει τις 2 ψήφους. Γίνεται δηλαδή το απόλυτο δεκανίκη την πιο κρίσιμη ώρα. Το μπόνους στα 50 ευρώ, νομίζω. Αυτό είναι το κάτι άλλο τώρα που λέτε. Δηλαδή πάει ένα μικρό κόμμα, το κόμμα του Βελόπουλου, και ψηφίζει. Θέλει να κυβερνήσει, ισχυρίζεται. Ένα λεπτό. Το κόμμα του 3% πάει και ψηφίζει να χάνει έδρες και να τις παίρνει ο πρώτος. Γιατί με τον πόνους που ψήφισε, τις έδρες αυτές που με βάση την ψήφο των πολιτών τις παίρνει το μικρό κόμμα, με την ψήφο του Βελόπουλου είπε: δεν τις θέλω τις έδρες. Πάρτε εσείς, Μητσοτάκη, να μου κόβει ο Θεός μέρες να σου δίνει χρόνια. Δεν έχουν ξαναγίνει αυτά ποτέ. Ένα κόμμα του 3% θα είχε 12 αντί για 10. Όχι, να πάνε εκεί, τις έδωσε στη Νέα Δημοκρατία. Είναι τρομερά πράγματα, δεν έχουν ξανασυμβεί ποτέ. Θα ήθελα τη γνώμη σας για την κυρία Λατινοπούλου, αφού μιλάμε για τη δεξιά πολυκατοικία. Όλοι αυτοί είναι νεοδημοκράτες. Δηλαδή το συγκεκριμένο κόμμα δεν είναι παρθενογένεση. Την διώξαν αυτή από τη Νέα Δημοκρατία, επειδή τσακωνόταν με μια παρουσιάστρια στο Instagram, κάπου στο Facebook. Τη διέγραψε ο Μητσοτάκης, έκανε κόμμα, πήρε 0,3%. Και ξαφνικά 15 μέρες πριν τις Ευρωεκλογές, είχα δει εγώ τότε σε ένα site, ένα δημοσίευμα, η εκλεκτή του Κασιδιάρη μπαίνει στη Βουλή και είχα τρελαθεί. Λέω: τι γίνεται εδώ. Τότε ξύπνησα και είδα τι παίζεται. Και την εμφάνιζε μετά σε όλη την prime time ζώνη, στις εκπομπές που μπαίνουν σε όλα τα σπίτια, δηλαδή Ζήνα Κουτσελίνη και όλες αυτές, Κατερίνα Καινούριου, και την έβαζαν εκεί. Και δεν βγαίνει αν δεν πέσει εντολή από το Μαξίμου να σε καλέσουν να σου κάνουν πορτρέτο και συνέντευξη. Το βράδυ εκείνο των ευρωεκλογών είπε ο εκπρόσωπος Singular Logic ότι αυτό το κόμμα δεν μπαίνει. Τελικά οριακά δεν μπαίνει στην Ευρωβουλή. Και εγώ πήγα και κοιμήθηκα, λέω: δεν μπήκε. Γιατί αν το πει Singular βράδυ, όταν δηλαδή έχουν έρθει τα αποτελέσματα από τους δικαστικούς αντιπροσώπους, σε ένα μιλισεκόντα έχει κάνει άθροισμα ο υπολογιστής και βλέπει αν μπαίνει. Τελικά 11 η ώρα δεν μπαίνει, 6 η ώρα έχει μπει. Τι να πω, αυτά είναι τα δεδομένα.